Καλημέρα, καλή Σαρακοστή από τη βροχερή Λαμία. Δεν το βάζουμε κάτω. Στρώνουμε το τραπέζι με τα φαγητά και λίγο τσίπουρο θα πιούμε. Δυστυχώς ο καιρός δεν μας έκανε τη χάρη σήμερα να πετάξουμε το χαρταετό μας, να τηρήσουμε το έθιμο που κάθε καθαρά Δευτέρα τηρούμε. Όμως ο καιρός είναι βροχερός. Οι αποκριές έφυγαν και εμείς με το τζάκι και πάλι λόγω του καιρού. Κρύο και βροχερή η Λαμία σήμερα. Δυστυχώς. Δεν το βάζουμε όμως κάτω. Μάιλι, πες γεια. Λαγάνα, χαλβάς, ελιές, στριφτό πιτατερή ντομάτα, πατζάρια, ντολμάδες, τάραμο-σαλάτα, σαλάτα, γίγαντες, σαλάτα λάχανο καρότο, μπερδεύτηκα. Καλή Σαρακοστή παιδιά, να είστε καλά.